Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήλθατε και αυτή την Παρασκευή στο Αύριο της Υγείας. Η ώρα είναι 9 και 2 πρώτα λεπτά και όπως κάθε Παρασκευή έτσι και απόψε είμαστε κοντά σας ζωντανά. Για να συζητήσουμε στο πρώτο αλλά και λιγάκι στο δεύτερο μέρος της εκπομπής ένα ιατρικό θέμα που αφορά πάρα πολύ κόσμο και είναι η ολική αρθροπλαστική ισχύου. Όμως, επειδή είναι μία περίοδος που παιδιά γονείς περιμένουν εναγωνίως τα αποτελέσματα των πανελλαδικών εξετάσεων. Εμείς ως εκπομπή έχουμε να κάνουμε μία πρόταση ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Στο δεύτερο μισό της εκπομπής επισκεφθήκαμε, θα δείτε ένα βίντεο, όπου επισκεφθήκαμε τις εγκαταστάσεις του εκπαιδευτικού ομίλου Έμφασης, όπου εκεί μας μίλησε ο Γενικός Διευθυντής, ο κύριος Εμφιετζόγλου, και μας είπε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για όλα τα παιδιά που θέλουν να σπουδάσουν ιατρική, οδοντιατρική και άλλες πολυτεχνικές σχολές. Επομένως, έχετε κάθε λόγο να μείνετε μέχρι το τέλος της εκπομπής, διότι αν μη τι άλλο θα ενημερωθούμε και για σπουδές ιατρικής. Λοιπόν, το όνειρό σας να γίνετε γιατροί θα τα δείτε όλα στην πράξη. Λοιπόν, να υποδεχτώ λοιπόν τον καλεσμένο μου για απόψε, τον κύριο Στέφανο Κουτσοστάθη, που είναι ορθοπαιδικός χειρουργός. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρία Γιώτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Σήμερα. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, γιατρέ, τι είναι η ολική αρθροπλαστική ισχύου και σε ποιους ασθενείς απευθύνεται? Να ξεκινήσω με το σε ποιους ασθενείς απευθύνεται. Απευθύνεται σε ασθενείς οι οποίοι έχουν μία αρθρίτιδα, μία κατεστραμμένη άρθρωση στο ισχύο τους. Με απλά λόγια να σας πω ότι όταν λέμε άρθρωση του ισχύου, βλέπετε εδώ μια ακτινογραφία και όπως κοιτάμε την ακτινογραφία στην δεξιά, όπως κοιτάνε οι τηλεθεατές σας, βλέπουμε μια άρθρωση ισχύου η οποία είναι χαλασμένη, είναι φθαρμένη, έχει αρθρίτιδα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όταν αυτή η άρθρωση κινείται, ο ασθενής μας πονάει. Πονάει όταν λοιπόν περπατάει, πονάει όταν ανεβαίνει σκαλιά, πονάει όταν θέλει να περιποιηθεί τα πόδια του, να βάλει τα παπούτσια του, πονάει σε τέτοια απλά πράγματα. Φτάνει σε κάποια σημείο να πονάει μέχρι και στον ύπνο. Αυτό σημαίνει ότι όλη η κατάσταση του χαλάει την ποιότητα ζωής του. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, ο ασθενής θα αναζητήσει ιατρική βοήθεια. Και αν η αρθρίτιδα είναι αρκετά προχωρημένη, τότε τα απλά μέσα, παυσί, πόνα και όλα αυτά δεν βοηθούν. Εδώ, λοιπόν, μιλάμε για την ολική αρθροπλαστική του ισχύου, η οποία, με απλά λόγια, είναι μια επέμβαση στην οποία αντικαθιστούμε την άρθρωση του ισχύου με μια τεχνητή άρθρωση. Μπορώ σχηματικά να σας το δείξω αυτό σε μια εικόνα επόμενη που έχω φέρει για εσάς, την οποία βλέπουμε ακριβώς. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην ολική αρθροπλαστική του ισχύου, γι' αυτό λέγεται και ολική αρθροπλαστική, αλλάζουμε τόσο το πάνω όσο και το κάτω κομμάτι της αρθρώσεως και συγκεκριμένα στη μυρό, στο μεγάλο δηλαδή οστό του κάτω άκρου μας, βάζουμε μια μοιραία πρόθεση, ένα στυλαιό θα λέγαμε, ενώ στην πάνω πλευρά, στην κοτήλη, στην υποδοχή, ας το πούμε, που υποδέχεται αυτό που οι ασθενείς λένε η ελιά μου με πονάει, γιατί αυτό λένε συνήθως, βάζουμε πάλι μια πρόθεση και ένα ενδιάμεσο υλικό πολύ χαμηλής τριβής για να μπορεί να προσφέρει ανώδυνη κίνηση. Και αυτό που σχηματικά σας το δείχνω εδώ, το βλέπουμε και σε μια απλή ακτινογραφία ολικής αρθροπλαστικής, που επίσης έχω φέρει να σας δείξω πώς φαίνεται μια ολική αρθροπλαστική, τι περίπου είναι αυτό το πράγμα σε μια απλή ακτινογραφία. Αυτό λοιπόν είναι η ολική αρθροπλαστική του ισχύου, είναι μια αντικατάσταση πλήρης της αρθρώσεως, η οποία αφορά ασθενείς με αρθρίτιδα που πονάν, υποφέρουν και έχουν κακή ποιότητα ζωής. Μάλιστα. Να επεκταθούμε λίγο στο θέμα της ηλικίας. Πότε μπορεί κάποιος να υποβληθεί σε ολική αρθροπλαστική ισχύου? Ναι, αυτή είναι μια ερώτηση, είναι μέσα στις 3 ερωτήσεις που μου κάνουν οι ασθενείς στο ιατρείο. Ναι. Και πιο πολύ ρωτάνε οι νέοι άνθρωποι και ρωτάνε και πολύ ηλικιωμένοι. Οι μεν σου λένε ότι εγώ είμαι πάρα πολύ νέος και μου έχουν πει ότι αυτό θα χαλάσει. Και άμα χαλάσει, τι θα κάνω, θα μείνω ανάπηρος μετά. Οι δε μεγάλοι σε ηλικία άνθρωποι σου λένε: εγώ είμαι πάρα πολύ μεγάλος και δεν θέλω να χειρουργηθώ τώρα, είμαι αργά κλπ. Πρέπει να πούμε 2 πράγματα. Δεν υπάρχει χρονολογική ηλικία, υπάρχει βιολογική ηλικία. Και επίσης δεν υπάρχει ηλικία κατάλληλη ή ηλικία απαγορευτική. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι νέος, είναι 50 ετών για παράδειγμα, έτσι, θεωρεί τον εαυτό του νέο να χειρουργηθεί. Όμως έχει υποχρεώσεις, έχει δουλειά, έχει παιδιά, έχει οικογένεια, έχει πράγματα να κάνει και πονάει και δεν μπορεί. Δεν έχει λόγο να περιμένει να περάσουν 10-15 χρόνια, όπως πολλοί έρχονται και λένε θα πάω 65 και θα χειρουργηθώ. Αντίστοιχα, ένας άνθρωπος που είναι κοντά στα 80 δεν έχει λόγο να υποφέρει και να περιοριστεί στο σπίτι εν τέλει, στο τέλος της ζωής του, που δικαιούται να είναι ποιοτικό και να είναι καλά και να περνάει καλά και να μην πονάει, επειδή έχει ακούσει ότι είναι μεγάλος. Δεν υπάρχει ηλικία. Ναι, θα θέλαμε να μην χειρουργούμε πάρα πολύ νέους. Θα μας άρεσε και εμάς οι άνθρωποι πολύ νέοι να μην χρειάζεται να υποβληθούν στην αρθροπλαστική. Θα θέλαμε επίσης να μην χειρουργούμε και πολύ ηλικιωμένους, όχι για άλλο λόγο, αλλά γιατί έχουμε μια μεγαλύτερη προσοχή στη γενική τους υγεία. Ωστόσο, στην πραγματικότητα δεν υπάρχει ηλικία. Υπάρχει άνθρωπος ο οποίος μπορεί να υποβληθεί σε ολική αρθροπλαστική, ο οποίος θέλει γιατί πονάει,
και θέλει να ζήσει καλύτερα, και άνθρωπος ο οποίος έχει το κίνητρο. Αυτόν μπορούμε να τον χειρουργήσουμε και να τον κάνουμε να νιώσει καλύτερα. Μάλιστα. Τι εννοούμε με τον όρο τεχνικές ελάχιστης επεμβατικότητας? Ναι, οι τεχνικές ελάχιστης επεμβατικότητας, που για αυτές σας έχω πει θα σας μιλήσω σήμερα, δεν είναι μόνο ενδιαφέρον της ορθοπαιδικής σήμερα, είναι ενδιαφέρον όλης της ιατρικής και της χειρουργικής ιατρικής. Δηλαδή, προσπαθούμε όσο μπορούμε να μειώσουμε το τραύμα που προκαλούμε στον άρρωστο. Με τον όρο τεχνικές ελάχιστης παρεμβατικότητας μιλάμε, είναι αυτό το οποίο ονομάζεται στην αγγλοσαξονική ορολογία minimal invasive τεχνικές. Ο κόσμος τις είχε ακούσει με την εμπορική τους ονομασία στο ισχύο ως άμις, συνήθως ή άσι τεχνικές. Είναι τεχνικές οι οποίες, όπως λέει και η λέξη, προσπαθούν να κάνουν την ίδια επέμβαση μέσα από λιγότερο τραύμα και λιγότερη ταλαιπωρία στον άρρωστο. Στις τεχνικές λοιπόν ελάχιστης πανεμβατικότητας, εδώ σας δείχνω μία εικόνα που δείχνει συγκεκριμένα για την αρθροπλαστική του ισχύου με την πρόστια προσπέλαση, ότι τι κάνουμε στην πράξη. Ο δρόμος μας για την άρθρωση του ισχύου, η προσπέλασή μας λοιπόν, είναι μεταξύ μειών. Ο χειρουργός λοιπόν που θα θέλει να φτάσει με αυτή την τεχνική στην άρθρωση του ισχύου θα προσπαθήσει να το κάνει αυτό χωρίς να κόψει μυς, χωρίς να κόψει τένοντες, δεινίζοντας μυϊκούς ιστούς, έτσι ώστε να τραυματίσει τους ιστούς, να τραυματίσει τον ασθενή λιγότερο. Άρα λοιπόν, ελάχιστη παρεμβατικότητα σημαίνει αυτό που ακριβώς λέει η λέξη. Δηλαδή, μία τεχνική να φτάσουμε μέχρι την άρθρωση χωρίς να παρεύουμε και να κάνουμε οι σημαντικές κακοποίησεις στους ιστούς. Αυτό είναι λοιπόν το minimal. Αυτό είναι η τάση που υπάρχει σήμερα. Σας λέω και πάλι, όχι μόνο στην ορθοπαιδική, αλλά σε όλη την ιατρική. Εδώ είναι ένας ασθενής λοιπόν, ο οποίος είναι τοποθετημένος σε ήπια θέση και είδαμε πως με μια μικρή πρόστια τομή φτάνουμε στην άρθρωση του ισχύου. Εδώ βλέπουμε την κεφαλή του μοιραίου, την οποία ο χειρουργός κόβει και αφαιρεί. Και αυτό που βλέπουμε πίσω, η υποδοχή, είναι κοτήλη, που σας έλεγα ότι είναι φθαρμένη, που τη βλέπουμε εδώ πολύ όμορφα. Στη συνέχεια, ο χειρουργός θα προετοιμάσει την περιοχή της κοτήλης με ειδικά εργαλεία που ονομάζονται γλύφανα, έτσι ώστε να υποδεχθεί το ένα κομμάτι της αρθροπλαστικής, την κοτηλαία πρόθεση. Βλέπετε εδώ την τοποθέτηση της κοτηλείας προθέσεως, έτσι, αυτό. Και στη συνέχεια, αφού μπει η κοτηλεία πρόθεση, την οποία μπορούμε με τη τεχνική αυτή να δούμε με ακτινογραφία ότι πραγματικά έχει μπει καλά, πάμε στη δεύτερη πλευρά της αρθρώσεως, δηλαδή στην πλευρά του μυρού, στην οποία προετοιμάζουμε και πάλι το μυρό με ειδικά εργαλεία που ονομάζονται ράσπες, και στη συνέχεια είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε, όπως θα δούμε εδώ ακριβώς στη συνέχεια, το δεύτερο κομμάτι της αρθροπλαστικής, που είναι η μοιραία πρόθεση. Και εδώ πάλι μπορούμε να ελέγξουμε ακτινολογικά, άρα μας μένει το τρίτο κομμάτι, το ενδιάμεσο λοιπόν, η τεχνητή κεφαλή, την οποία την τοποθετούμε και στη συνέχεια, όπως θα δείτε στο βίντεο, γίνεται η ανάταξη, δηλαδή μπαίνει η τεχνητή κεφαλή στην υποδοχή που την περιμένει, και εδώ πια μπορούμε να ελέγξουμε με ακτινογραφίες, με δικές μας κινήσεις, το αν είναι σταθερό, αν το μήκος των πονδιών είναι ίδιο, και εδώ ειδικά που έχουμε τον άρρωστο σε ύπτια θέση στο χειρουργικό τραπέζι, είναι πολύ πιο εύκολο να ελέγξουμε το αν υπάρχει ανισοσκελία ή δεν υπάρχει, που είναι κάτι που ταλαιπωρεί τους ασθενείς μερικές φορές. Αυτό που είδατε στη συγκεκριμένη τεχνική είναι μία τεχνική ελάχιστης πανεμβατικότητας, μια πρόστια προσπέλαση του ισχύου με μια μικρή τομή, η συγκεκριμένη τεχνική είναι τεχνική άση, τεχνική δηλαδή χωρίς τραπέζι έλξης. Μπορεί να γίνει και με τραπέζι έλξης, αλλά επειδή πολλοί ασθενείς με ρωτάνε τι είναι καλύτερο, στην πραγματικότητα πρέπει να ξέρουμε να πάμε στην άρθρωση του ισχύου πρόστια, και νομίζω ότι υπάρχει μικρή διαφορά. Τώρα, εδώ τι θέλω να σας δείξω. Εδώ είναι μια ασθενής που έχει υποβληθεί σε ολική αρθροπλαστική και στα δύο της ισχύα με μια τεχνική πρόστιας προσπέλασης ελάχιστης παρεμβατικότητας. Με το βελάκι το κόκκινο σας δείχνω την παλαιότερη επέμβαση που έγινε πριν από 1,5 μήνα, και από την άλλη πλευρά έχει χειρουργηθεί την προηγούμενη ημέρα. Βλέπετε λοιπόν ότι η προσπέλαση, η πρόσβαση είναι από μπροστά και όχι από πίσω, από το γλουτό, όπως έχουμε δει ενδεχομένως σε φίλους, συγγενείς, γνωστούς, σε άλλου τύπου επεμβάσεις. Βλέπουμε επίσης ότι το μήκος τομής είναι μικρό. Αυτό είναι ένα σχετικό πλεονέκτημα, δηλαδή το μήκος της τομής μας ότι είναι μικρό, και αυτό γιατί η τεχνική και η προσπέλαση μας επιτρέπει να πάμε από μία μικρή τομή. Ωστόσο,
θα πρέπει να τονίσουμε και είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι η ελάχιστη επεμβατικότητα δεν σημαίνει μικρή τομή, σημαίνει μικρές κακώσεις. Υπάρχει γενικώς μία συζήτηση και πολλές φορές και ιστερία των ασθενών που σου λένε θέλω την επέμβαση την ανέμακτη με τη μικρή τομή. Εδώ πρέπει να πω ότι καμία επέμβαση δεν είναι ανέμακτη. Εντάξει, έχουμε λιγότερες αιμορραγίες, θα σας τα πω ενδεχομένως. Θα τα πούμε αναλυτικά. Ναι, αλλά κυρίως δεν είναι η μικρή τομή που σημαίνει ελάχιστη επεμβατικότητα. Ναι, μπορούμε να κάνουμε μικρή τομή, κάνουμε πολύ μικρότερη τομή με αυτή την επέμβαση. Ωστόσο, αυτό που έχει σημασία είναι τι γίνεται μέσα από την τομή αυτή και πραγματικά δεν θα έχει νόημα να χειρουργήσει έναν άρρωστο με μια μικρή τομή και να κάνεις άπειρες κακώσεις, αυτές που δεν βλέπει δηλαδή το μάτι. Έτσι. Αυτό που έχει σημασία είναι πραγματικά να κάνεις λιγότερη ζημιά. Μάλιστα, σίγουρα. Πάντα το μέλημα των γιατρών είναι να τραυματίζουν όσο το δυνατό λιγότερο τους ιστούς, έτσι, γενικά το ανθρώπινο σώμα. Το ίδιο ισχύει και σε αυτή την επέμβαση. Τώρα, να πούμε λίγο ποια είναι τα βήματα που πρέπει να λάβουν χώρα πριν οδηγηθεί κάποιος στο χειρουργείο. Ναι. Κοιτάξτε, το πρώτο βήμα είναι η προσέγγιση του γιατρού, του χειρουργού από τον ίδιο τον ασθενή. Ο ασθενής θα σε βρει στο ιατρείο, στην κλινική που δουλεύεις, από κάποιο γνωστό που έχεις χειρουργήσει και θα έρθει να σου πει το πρόβλημά του. Αυτή η πρώτη συζήτηση και η πρώτη προσέγγιση είναι πιο σημαντική, διότι σε αυτό το πρώτο βήμα χτίζεται μια σχέση εμπιστοσύνης, διότι είναι μια σχέση ζωής με τον ορθοπαιδικό που σε χειρουργεί. Αν σκεφτείτε ότι μια αρθροπλαστική τη βάζουμε για να μείνει εκεί πολλά χρόνια, τη βάζουμε εκεί και πρέπει να την ελέγχουμε τακτικά, στην αρχή πιο τακτικά και μετά αναέτος. Ο ασθενής έρχεται, τον βλέπουμε, κάνουμε ακτινογραφίες, τον κοιτάμε. Άρα λοιπόν είναι μια σχέση ζωής με τον ασθενή σου και με τον γιατρό σου. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης. Σε αυτή την πρώτη λοιπόν συνεδρία, ας το πούμε, συνάντηση, χρειάζεται αρκετός χρόνος για να γίνει μια πολύ καλή ενημέρωση. Πρέπει ο ασθενής να πει στον γιατρό τι θέλει από την επέμβαση και ο γιατρός να εξηγήσει με λεπτομέρεια στον ασθενή τι είναι αυτό που θα του κάνει, γιατί θα του το κάνει, τι πρέπει να περιμένει, πώς θα τον χειριστεί μετεγχειρητικά το άμεσο διάστημα, το απότερο διάστημα, ώστε να είναι και αυτός έτοιμος. Στη συνέχεια πάμε στα λίγο πιο πρακτικά ζητήματα, τα οποία έχουν να κάνουν με την προετοιμασία του αρρώστου ώστε να πάει ασφαλής στο χειρουργείο. Γιατί μιλάμε για μια επέμβαση η οποία δεν είναι σε μια κριτική κατάσταση, δεν είναι ένα μείζον κάταγμα που πρέπει να χειρουργηθεί τώρα. Είναι κάτι που έχει να κάνει με την ποιότητα ζωής. Οφείλουμε λοιπόν να εξασφαλίσουμε ότι ο άρρωστός μας θα φτάσει μέχρι το χειρουργείο στις ιδανικές συνθήκες, από τη γενική του υγεία και θα βγει από το χειρουργείο καλά. Γιατί πάμε να φτιάξουμε το εύζην του ασθενούς. Εδώ μπαίνει και ο ρόλος του αναισθησιολόγου, ο οποίος θα αξιολογήσει τον άρρωστο, θα μιλήσει για τα προβλήματα υγείας τα οποία έχει και θα του προτείνει τον κατάλληλο προεγχειρητικό έλεγχο. Πάμε λοιπόν στο επόμενο βήμα που είναι οι εξετάσεις που πρέπει να κάνει, αίματος, απεικονιστικές και όλα αυτά. Η συζήτηση με τον αναισθησιολόγο, η ρύθμιση ενδεχομένων κάποιων παραμέτρων που μπορεί να βοηθήσουν ώστε να πάμε σε καλύτερες συνθήκες και από εκεί και πέρα. Ο ασθενής μας, αφού κάνει και τον έλεγχο, είναι και έχει ενημερωθεί για το τι θα γίνει στην επέμβαση και τι τον ακολουθεί στο πρώτο διάστημα μετά, είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε. Μάλιστα. Οπότε, συνοπτικά είπαμε λιγάκι ποια είναι τα βήματα, επειδή κάνατε έτσι και μια ειδική αναφορά στον αναισθησιολόγο και το έχουμε πει πολλές φορές και στο Αύριο της Υγείας, επειδή έχουμε και πραγματοποιήσει και χειρουργία τηλεοπτικά, είναι πολύ βασική η παρουσία του αναισθησιολόγου, να είναι έμπειρος, να ξέρει να κάνει μια ειδικού τύπου αναισθησία, έτσι δεν είναι? Ναι. Να ρωτήσω θέλω. Λοιπόν, με ποιο είδος αναισθησίας πραγματοποιείται και πόσο χρόνο διαρκεί, αφενός, και αφετέρου, αν χρειάζεται να γίνει μετά μετάγγιση αίματος. Μάλιστα. Είπατε για τον αναισθησιολόγο και είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος του. Εδώ θα πρέπει να πούμε ειδικά σε αυτό ότι στις minimal τεχνικές ειδικότερα υπάρχει μια ολόκληρη φιλοσοφία. Δεν είναι μόνο το χειρουργείο, είναι όλη η αντιμετώπιση του ασθενούς. Είναι πώς αντιμετωπίζεις τον πόνο του τοπικά, συστηματικά και εδώ ο αναισθησιολόγος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Είναι ένα ολόκληρο σκεπτικό, μια ολόκληρη φιλοσοφία και ο αναισθησιολόγος είναι πραγματικά ένα πολύ σημαντικό μέλος της ομάδας. Το είδος αναισθησίας τώρα, και αυτό θα σας έλεγα ότι είναι πιο πολύ θέμα του αναισθησιολόγου και του ασθενούς και λιγότερο δικό μου. Με ποια έννοια? Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι ο αρρωστός μου να είναι ασφαλής, να μην πονάει, να μην κινείται, να μπορώ να τον χειρουργήσω στο χρόνο που χρειάζομαι χωρίς να έχω προβλήματα. Θα σας έλεγα λοιπόν ότι ο αναισθησιολόγος με τον ασθενή συζητούν για το είδος αναισθησίας, αλλά στις ηλικίες που συνήθως κάνουν μια αρθροπλαστική, δηλαδή που είναι
πάνω από τα 60 έτη συνήθως στην Ελλάδα, προτιμάμε να κάνουμε μια περιοχική αναισθησία, δηλαδή ο άρρωστος δεν κοιμάται, δεν διασωληνώνεται μάλλον να το πω πιο ιατρικά κατά τη διάρκεια της επεμβάσεως, αντιλαμβάνεται αυτά που γίνονται στο χώρο, αν στρεσαριστεί λίγο μπορεί λίγο να τον κοιμήσουμε για να χαλαρώσει, αλλά πρακτικώς τον ναρκώνουμε, τον αναισθητοποιούμε από τη μέση και κάτω. Έτσι μετά από 2-3 ώρες μπορεί και να κινητοποιηθεί. Η όλη διαδικασία από την ώρα που ο ασθενής θα έρθει στο χειρουργείο, θα προετοιμαστεί και θα βγει συνολικά είναι 2,5 με 3 ώρες. Ο χρόνος ο χειρουργικός είναι λίγο παραπάνω από το μισό από αυτό. Σε αυτό που με ρωτήσατε το πόσο διαρκεί η όλη διαδικασία. Ωραία. Τώρα για τη μετάγγιση που με ρωτήσατε, γιατί το ξέχασα να σας το απαντήσω. Ναι, αυτό. Το δεύτερο ερώτημα. Θα χρειαστεί πιθανότατα μετάγγιση αίματος? Θα σας πω, ένα από τα πλεονεκτήματα που έχουν οι minimal τεχνικές, πέρα από το γεγονός ότι οι ασθενείς πονούν πολύ λιγότερο, αποκαθίστανται πολύ πιο γρήγορα, είναι ότι λόγω του ότι έχουμε μικρότερο τραύμα, έχουμε μικρότερες αιμορραγίες. Ένας άρρωστος, για παράδειγμα, ο οποίος είναι 55-60 ετών και έχει ένα καλό αιματοκρίτη, είναι το πλέον πιθανό ότι δεν θα χρειαστεί μετάγγιση αίματος. Είναι πολύ βασικός αιματοκρίτης, καταδεικνύει πολύ. Είναι σημαντικός, ναι. Προγχειρητικά για όλους τους οργανισμούς και για όλες τις παθήσεις. Πάντα ελέγχουμε. Να πούμε λίγο το όριο του. Το όριο του πόσο είναι, το καλύτερο να δώνει 40, ας πούμε, είναι κάτι. Κοιτάξτε, αυτό για και πάλι. Και για άνδρες. Αυτό και πάλι, βέβαια, εγώ δεν είμαι ειδικός να σας απαντήσω, γιατί είμαι ορθοπαιδικός, δεν είμαι γενικός γιατρός. Θα σας έλεγα ότι μια γυναίκα με ένα 37-38 αιματοκρίτη, 36 χειρουργείται άνετα, ένας άντρας με 41-42 χειρουργείται άνετα. Και για να σας δώσω να καταλάβουμε ένα όριο, εμείς μεταγγίζουμε ασθενείς που έχουν αιμοσφαιρίνη γύρω στο 8-8,5-9, το οποίο σημαίνει αιματοκρίτη περίπου 27-28 και κάτω από αυτό όταν είναι υγιής. Άρα λοιπόν μέχρι το 27 με τα εγχειρητικά ένας άρρωστος μπορεί να αντέξει πάρα πολύ καλά μία μείωση αίματος. Μια γυναίκα λοιπόν, ναι, σαν γενική ιατρική, ένα 37-38, αλλά μη ρωτάτε εμένα όμως, μη με θέλετε. Ναι, εντάξει, λόγω της εμπειρίας σας, σε πάση περιπτώσει. Δεν είστε ο καθήλυνα αρμόδος, αλλά επειδή έχετε κάνει πάρα πολλά χειρουργία, είστε γιατρός τέλος πάντων. Μας λένε ότι δεν είμαστε και πάρα πολύ γιατροί, είμαστε τεχνικοί. Εντάξει, νομίζω ότι αυτό είναι λάθος, διότι τέλος πάντων κάποιος που έχει πραγματοποιήσει και πάρα πολλά χειρουργία, αν μη τι άλλο, τα βασικά τα ξέρει. Και τέλος πάντων η ιατρική έχει τελειώσει. Μια γενική κατεύθυνση την έχει λάβει. Όχι, έχετε δίκιο. Απλά αποφεύγω να μπαίνω στα χωράφια άλλων συναδέλφων έτσι που είμαι απρόσκλητος. Ωραία. Λοιπόν, θα χρειαστεί μετάγγιση αίματος? Συνήθως όχι. Δηλαδή, θα σας έλεγα από την εμπειρία μου ότι 3-4 ασθενείς δεν χρειάζεται να λάβουν μετάγγιση αίματος. Ο ένας που χρειάζεται θα πάρει μία φιάλη συνήθως και θα είναι συνήθως μια γυναίκα γύρω στα 70-75, η οποία μπαίνει στο χειρουργείο με ένα αιματοκρίτη 33, 34, 32 και χάνουμε λίγο παραπάνω από ό,τι θα περιμέναμε να χάσουμε. Μάλιστα. Είναι εφικτό να γίνει να γίνει αρθροπλαστική ελάχιστης επεμβατικότητας ταυτόχρονα και στα δύο ισχύα? Και θέλετε να πιείτε νερό, πιείτε λίγο νερό τώρα. Θέλει πολύ ώρα να πιει ο καλεσμένος μας νερό. Λοιπόν, είναι λοιπόν εφικτό να γίνει ταυτόχρονα στα δύο ισχύα? Λοιπόν, αυτή η ερώτηση, αν την είχατε κάνει πριν από 15 χρόνια, αν την είχατε κάνει γενικώς, θα έλεγαν ότι ναι, θα σας έπαιρνα στο ψηλό, ας το πούμε έτσι, να το πω έτσι λίγο πολύ απλά και λαϊκά. Τώρα μπορεί να γίνει, πραγματικά μπορεί να γίνει. Γιατί όπως σας είπα, είναι πολύ μικρό το τραύμα, πολύ μικρή αιμορραγία, μικρή κάκωση. Ο ασθενής μπορεί να αντέξει μια αποκατάσταση μετά πολύ πιο εύκολα, οπότε ναι, μπορεί να γίνει. Τώρα, πού μπορεί να γίνει? Δεν μπορεί να γίνει σε όλους. Έτσι. Δεν μπορεί να γίνει, για παράδειγμα, σε μια γυναίκα 70+ ετών, η οποία έρχεται στο χειρουργείο αιματοκρίτη που σας αρέσει να τον συζητάμε, 33. Πήγαν πάλι στον αιματοκρίτη. Ένας άντρας όμως, ο οποίος έχει μια αρθρίτιδα, παράδειγμα, που μείωσε τον νέκρο στον πυραίο κεφαλών του, είναι 45, έχει 45 αιματοκρίτη. Θέλει να πέσει τη δουλειά του γρήγορα. Είναι μυϊκά γερός και μπορεί να ανταποκριθεί και να συμμετάσχει, να βοηθήσει στην αποκατάσταση μετά. Ναι, δεν υπάρχει λόγος να τον υποβάλει στη διαδικασία διπλής εισαγωγής, διπλών επεμβάσεων. Τώρα, αν ρωτάτε τη γνώμη μου, εγώ θα ήμουν πιο ευτυχής αν μπορούσα να χειρουργήσω διαδοχικά. Όχι, θα μπορούσα να κάνω μία αρθροπλαστική τώρα και μία σε 3 εβδομάδες, για παράδειγμα, τόσο κοντά. Όχι να τα κάνω ταυτόχρονα, αλλά στον άρρωστο που το ζητάει. Που μπορεί να γίνει, ναι, γιατί όχι. Μάλιστα. Πότε θα περπατήσει ο ασθενής μετά την επέμβαση, σε τι χρονικό πέρας? Γιατί γελάτε? Γελάω γιατί είναι μια ερώτηση που μου την κάνουν όλοι.
Λογικό είναι. Και όλοι νομίζουν... Το πρώτο που θα ρωτήσουμε ένα γιατρό είναι πότε θα ξαναπερπατήσουμε. Καταρχήν κάνουμε το σταυρό μας να ξαναπερπατήσουμε πρώτα και μετά τι λέμε, πότε θα περπατήσουμε. Το κάνουμε το σταυρό μας πραγματικά, εγώ το έχω παρατηρήσει πολύ, όχι τόσο στην αρθροπλαστική του ισχύου οι άρρωστοι, όσο στα γόνατα. Στα γόνατα δεν ξέρω για ποιο λόγο, έρχονται φοβισμένοι ότι δεν θα πάει καλά και δεν θα περπατήσουν ποτέ. Είναι εντυπωσιακό, είναι πολλοί που το λένε. Έτσι το λέω απλά με την ευκαιρία και το σημειώνω. Επειδή είναι και πιο μεγάλες ηλικίες, ίσως περισσότερο. Δεν ξέρω να σου το απαντήσω. Είναι πιο μεγάλη, ναι, συνήθως. Δεν ξέρω να σου το πω. Ο άρρωστος λοιπόν που θα του πεις ότι εγώ θα σε περπατήσω μετά από 2-3 ώρες από το χειρουργείο, συνήθως δεν σε πιστεύει. Έχει στο μυαλό του ότι θα μείνει ξαπλωμένος 2-3 μέρες. Θα είναι κλινήρης πολύ καιρό, έτσι. Θα το βάλεις λίγο να κάτσει μετά λίγο στην καρέκλα, μετά λίγο θα μείνει στο νοσοκομείο. Να περπατήσει. Ναι, θα μείνει μια εβδομάδα, 10. Αυτό έχει στο μυαλό του συνήθως. Στην πραγματικότητα, ο άρρωστος, ο οποίος δεν έχει ταλαιπωρηθεί πολύ στο χειρουργείο και είναι καλά αναλγητικά καλυμμένος και έχει και κίνητρο βέβαια και τον έχεις ενημερώσει και από πριν γιατί τον περιμένει, είναι ο άρρωστος ο οποίος μετά από 2-3 ώρες μπορεί να κάτσει στο κρεβάτι του στην ακρούλα και αν εκεί δεν ζαλιστεί και είναι καλά, που συνήθως δεν ζαλίζεται και είναι καλά, μπορεί να κάνει με το πι βέβαια την πρώτη μέρα για να μην πέσει, να κρατάει μια ισορροπία, αρκετά βήματα μέσα στο θάλαμο ακόμα και να κάτσει σε μια καρέκλα. Τότε θα περπατήσει λοιπόν ο ασθενής μας την πρώτη μέρα του χειρουργείου, λίγες ώρες μετά. Την επόμενη μέρα ένας υγιής ασθενής, 60-65, ας το πούμε, μια γυναίκα η οποία έχει, σας το είπα και πάλι, έχει κίνητρο και θέλει και την ενδιαφέρει, δεν πονάει τόσο ώστε να μπορεί να περπατήσει ακόμα και χωρίς βοήθημα ή χρησιμοποιώντας μία βακτηρία στο άλλο της χέρι. Σας έχω φέρει ένα βίντεο ασθενούς που θα έλεγα να το δούμε περπατάει για να το δείτε αν θέλετε. Όποτε θέλετε εσείς. Ωραία, ας το δούμε τώρα. Για να δείτε ένα παράδειγμα για να μην σας το λέω. Το βλέπουμε και εμείς οι δύο να το σχολιάζουμε. Τώρα, σε λίγο, εντάξει. το βοήθημα αυτό θα το κρατήσει για λίγες ημέρες, έτσι, δηλαδή μια εβδομάδα, 10 μέρες χρειάζεται ένα βοήθημα τύπου πι, άλλη μια εβδομάδα ένα μπαστούνάκι συνήθως. Επιτρέπουμε στον ασθενή μας να πατήσει με όλο του το βάρος, την αρθροπλαστική του. Δεν του λέμε μην την πατάς, μην την ακουμπάς, προσεχέτηνε. Να είσαι πιο προσεκτικός και τέτοια. Όχι, το φορτίζει και βάζει όσο βάρος θέλει και πρακτικώς περπατάει όσο θέλει. Το όσο θέλει έχει να κάνει με το ότι και ο ίδιος, εντάξει, δεν μπορεί να κάνει μεγάλες αποστάσεις, αλλά μέσα στο σπίτι του όμως αυτά που θα κάνει για να εξυπηρετηθεί, να πάει στην κουζίνα του, στην τουαλέτα του, στο σαλόνι του, πήγαινε, αυτό είναι. Αυτό είναι μια ασθενής η οποία είναι 62-63 ετών, ναι. αν θυμάμαι καλά, και έχει χειρουργηθεί το μεσημέρι, βγήκαμε από το χειρουργείο της μίας ημέρας και αυτό είναι το πρωί της επόμενης, η οποία βαδίζει χωρίς κάποιο ιδιαίτερο βοήθημα. Έχει μια χολότητα, δηλαδή κουτσένει λίγο από το φόβο της περισσότερο, αλλά βλέπετε κυρίως το με πόση άνεση μπορεί να κάτσει στην καρέκλα της, η οποία είναι αρκετά βαθιά, αρκετά χαμηλή καρέκλα και δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη... Εντάξει, μια 75άρα μπορεί να μην τα καταφέρει έτσι την επόμενη μέρα, αλλά μια 60άρα τα καταφέρνει, μια 50άρα τα καταφέρνει, μια 75άρα θα τα καταφέρει έτσι μετά από 2-3 ημέρες, συνήθως, με μια τέτοια τεχνική, ναι. Ωραία, αυτό τώρα την έχετε βάλει εσείς να περπατήσει λιγάκι, να ξεμουδιάσει, να πηγαίνει πέρα δόθε, όχι μόνο για τις ανάγκες του βίντεο, έτσι. Ναι, προφανώς. Ναι, την έχω βάλει γιατί αυτό που λέω στους ασθενείς μου είναι ότι εγώ θα έρθω να σας δώσω 2-3 ώρες, θα έρθω την άλλη μέρα το πρωί, θέλω όταν μπορώ να χαμογελάτε, να είστε χαρούμενοι και έτοιμοι να περπατήσετε. Αν δεν μου χαμογελάτε, φεύγω, πάω για καφέ, ξαναγυρνάω μετά από μία ώρα μέχρι να χαμογελάσετε και να μου πείτε θέλω να περπατήσω. Είναι πολύ σημαντικό το κίνητρο. Το κίνητρο είναι πολύ σημαντικό γιατί ο ασθενής που θα υποβληθεί σε αυτή την επέμβαση πρέπει ο ίδιος να θέλει να χειρουργηθεί. Πρέπει να πονάει, πρέπει να θέλει, πρέπει να έχει κίνητρο. Αυτόν που τον παίρνουν τα παιδιά του και στον φέρνουν, χειρούργησέ τον και ο ίδιος δεν θέλει και κλαίγεται και φοβάμαι και δεν μπορώ, δεν είναι ο ιδανικός άρρωστος. Ο ιδανικός άρρωστος είναι αυτός ο οποίος σου λέει: θέλω να με χειρουργήσεις. Πονάω, θέλω να με κάνεις καλά. Αυτός θα σηκωθεί, θα περπατήσει, θα πάει πολύ καλά συνήθως. Ωραία. Στο σημείο αυτό θα βάλουμε μια ανωτελεία. Έτσι.